Η δικαιοσύνη πρέπει να είναι τυφλή και όχι αργή. Υπάρχει ανάγκη αλλαγής του συστήματος επιθεώρησης των δικαστικών λειτουργών με την ίδρυση ειδικής υπηρεσίας εσωτερικού ελέγχου. Πρέπει να υπάρξει πλήρης μηχανογράφηση όλων των δικαστικών υπηρεσιών και ηλεκτρονική διακίνηση όλων των κρίσιμων εγγράφων. Πρέπει να υπάρξει απλοποίηση των διαδικασιών. Αυτό όμως που είναι απολύτως αναγκαίο είναι μια χωροταξική αλλαγή με βάση τις σύγχρονες συνθήκες. Με άλλα λόγια, ένας καλλικράτης στον χώρο της δικαιοσύνης. Η δικαιοσύνη πρέπει να είναι τυφλή και όχι αργή. Υπάρχει ανάγκη αλλαγή να υπάρξει πλήρης μηχανογράφηση όλων των δικαστικών υπηρεσιών και ηλεκτρονική διακίνηση όλων των κρίσιμων εγγράφων. Πρέπει να του συστήματος επιθεώρησης των δικαστικών λειτουργών με την ίδρυση ειδικής υπηρεσίας εσωτερικού ελέγχου. Πρέπει να υπάρξει απλοποίηση των διαδικασιών. Αυτό όμως που είναι απολύτως αναγκαίο είναι μια χωροταξική αλλαγή με βάση